Λοιπόν, ένα ακόμα βίντεο, ένα ακόμα update. Βέβαια είναι από αυτά που είπαμε, ξαναλέω, τα daily ξεκινάει έτσι πάντα όμως το intro, δεν γίνεται, αυτό είναι, αυτό μάθαμε, αυτό ακούμε, πλάκα κάνω. Έχει να κάνει με ένα ωραίο update που έχει να κάνει με καθημερινά πραγματάκια που σας εμποδίζουν. Είπαμε ότι θα πάμε τώρα, ετοιμάζουμε και άλλα μεγάλα updates, πολύ μεγάλα updates σε όλα τα επίπεδα. Απλά λίγο τώρα θα κάνουμε πραγματάκια, φιξάκια. Θα φτιάξουν δική σας την καθημερινότητα, έτσι, όπως είναι αυτός, να φτιάξουμε τη ρουτίνα σας, την καθημερινότητά σας. Με απλά updates, άλλοτε άλλες μέρες, πιο μεγάλα updates και πάει λέγοντας. Τώρα, δεν χρονοτριβούμε για άλλα τέτοια μυστήρια, πάμε κατευθείαν in-game, για να ξεκινάμε να δείχνουμε ό,τι δείχνω και ό,τι λέω θα ισχύει και για masters και για official, θα διευκρινίζω τι και πώς. Τώρα, είχαν ζητήσει, ήταν μια απέτηση των φίλων μας των αστυνόμων να κάνουμε τι, να μπορούν οι αστυνόμοι να έχουν τα όπλα με έναν διαφορετικό τρόπο. Οι αστυνόμοι το θέλανε, οι περισσότεροι στο σερβερ υπόλοιποι δεν το θέλανε, οι αστυνόμοι το θέλανε. Πάμε να δείξουμε τι εννοώ ακριβώς. Πλέον λοιπόν, αν είσαι αστυνομικός και έχεις κάποια συγκεκριμένα όπλα, δεν μπορούσαν παιδιά να μπουν, δεν γίνεται να μπουν όλα τα όπλα, το διευκρινίζω εδώ για τους αστυνόμους. Μπήκαν κάποια συγκεκριμένα όπλα να μπορείτε να τα βλέπετε έτσι πάνω σας. Και καλά, ότι το έχετε δεμένο πάνω σας. Παίζετε εδώ το animation, τάκ και λοιπά. Και όταν το βάζετε μέσα το όπλο, είναι κάποια συγκεκριμένα όπλα. Θα σας στείλω τη λίστα στους αστυνομικούς πιο συγκεκριμένα για αυτούς αφορά. Τώρα, καλά όλα αυτά. Πάμε λίγο όμως και σε άλλα φιξάκια. Είπαμε θέλουμε να φτιάξουμε την καθημερινότητά σας. Ποια είναι η καθημερινότητά σας? 50, 20, 30, 33. Με έκανε slash, πιάσε και με σκότωσε κλπ. Πλέον, σε αυτά τα locations δεν μπορούν να κάνουν slash, πιάσε οι παίκτες. Εντάξει, σε αυτά τα locations συγκεκριμένα δεν μπορούν να κάνουν slash, πιάσε. Για να αποφύγουμε τα διάφορα abuses, με σκότωσε, με έκανε, με έρανε, με έπιανε και με δεν μ' άφηνε και δεν ξέρω εγώ τι. Φιξάκι και σε αυτό. Τώρα, στο κομμάτι του restock, του personal restock και γενικότερα του restock. Πλέον προσθέθηκε ένα το αντικείμενο pot, η γλάστρα δηλαδή. Είχαμε βάλει όλα τα αντικείμενα για τις γλάστρες, είχαμε ξεχάσει το πιο σημαντικό. Προσθέθηκε και αυτό κανονικά εκεί. Τώρα, στο κανάλι Event Winners που βρίσκεται στο Discord, ξέρω πάρα πολύ το παρακολουθείτε. Διορθώθηκε πλέον και βλέπετε τα ονόματα κανονικά και στο σερβερ που είναι. Δηλαδή, βλέπατε τα ονόματα, το όνομα της ομάδας που κέρδισε, αλλά πλέον βλέπετε και σε ποιο σερβερ κέρδισε. Ούτως ώστε τι, να μην γίνεται ένα χάος, να ξέρετε ακριβώς και πως και καθημερινότητα. Είπαμε περάσαμε κάποια fixes όσον αφορά τα buckets, δηλαδή το κομμάτι του reset bucket να ελαττωθεί και θα ελαττωθεί. Θέλω να μου δώσετε feedback σε αυτό το βίντεο από κάτω, αν μετά από 2-3 μέρες δείτε ότι είναι καλύτερα. Θεωρούμε ότι θα είναι πάρα πολύ καλύτερα. Περάσαμε κάποια σημαντικά fixes ούτως ώστε να είναι η καθημερινότητα σας αυτό, να μην χρειάζεται συνέχεια report, bucket κλπ. Να γίνουν κάποιες διορθώσεις. Θέλω σε ένα μαξάκι, ένα Mustang που είχατε που δεν λειτουργούσε, πλέον μπορείτε να το οδηγήσετε κανονικά. Λίγα πραγματάκια, λίγα και καλά. Είπαμε, μπαίνουμε σε ένα κομμάτι να φιξάρουμε πραγματάκια, να σας διευκολύνουμε καθημερινότητα κλπ. Και ετοιμάζονται, να λέω, πάρα μα πάρα πολύ ωραία updates. Μείνετε συντονισμένοι, θα δείτε πολύ ωραία πράγματα να έρχονται. Αυτά τα λέμε στο επόμενο. Μην ξεχνάτε να στηρίζετε το Greek Mafia, να συνεχίζετε να το κάνετε όπως και εμείς δεν θα σταματήσουμε να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Αυτά τα λέμε σε επόμενο. Bye, Maggies.